Θα ήθελα να με αφήσετε να αναφέρω, να ενημερώσω το Δημοτικό Συμβούλιο στους λόγους για τους οποίους ανεξαρτητοποιήθηκα. Γι' αυτό θα δώσουμε το λόγο. Έχετε το λόγο. Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, θα ξεκινήσω πρώτα με τους δημότες. Αγαπητοί συνδημότες, στις 22 Πρώτου του 2015, μετά από πολλή σκέψη και προβληματισμό, κατέθεσα την ανεξαρτητοποίησή μου από τη Δημοτική Παράταξη κοντά στο Δημότη, με την οποία είχα την τιμή να εκλεγώ με τις ψήφους σας Δημοτική Σύμβουλος στις 18 Πέμπτου του 2014. Στόχος και σκοπός μου από την πρώτη μέρα της συμμετοχής μου στα πολιτικά δρόμενα ήταν, είναι και θα είναι με όλες μου τις δυνάμεις καλυτέρευση των περιβαλλοντικών, κοινωνικών και οικονομικών συνθηκών του νησιού μας, της Σαλαμίνας μας. Είμαι κουλουριώτισσα, επιστήμονας και μητέρα 3 νέων ανθρώπων και γι' αυτό με νοιάζει σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες που βιώνουμε να σώσουμε ό,τι προλαβαίνουμε, να βελτιώσουμε ό,τι μπορούμε και όσο μπορούμε να σχεδιάσουμε ό,τι ονειρευόμαστε. Αυτά ήταν για μένα το διακύδευμα και το κίνητρο της συμμετοχής μου στις τελευταίες δημοτικές εκλογές. Και φυσικά δεν είμαι, ποτέ δεν ήμουν άλλωστε ευθεροδάμων για να θέλω όλα αυτά να τα πετύχουμε από τον σχεδόν 1,5 χρόνο που διοικούμε. Είμαι όμως ένας άνθρωπος που με την πολύχρονη καθημερινή επαγγελματική δραστηριότητα μπορώ να βλέπω πολλά και να αντιλαμβάνομαι πολλά περισσότερα. Παρά τους εκγενετείς χαμηλούς τόνους που με χαρακτηρίζουν. Γι' αυτό οφείλαμε σε αυτούς τους 17 μήνες να έχουμε αδιαπραγμάτευτα αποδείξει το αυτοδιοικητικό στίγμα μας. Ένα στίγμα που υποσχεθήκαμε σε εσάς και που σε καμία περίπτωση δεν ήμουν, δεν είμαι και δεν θα είμαι διατεθειμένη να διαπραγματευτώ με κανέναν θεσμικό ή εξωθεσμικό παράγοντα που διοικεί το Δήμο. Αυτό για μένα ήταν από την πρώτη στιγμή που το διαπίστωσα κορυφαία αιτία πολιτικής ρήξης. Κυρία Δήμαρχε, είχαμε και έχουμε ακούσει χρόνια τώρα για τη μετεκλογική μετάλλαξη των πολιτικών που άλλα λένε και τάζουν πριν και άλλα λένε και κάνουν μετά. Όμως ποτέ δεν πίστευα ότι αυτό θα συνέβαινε και σε εμάς και μάλιστα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα από την εκλογή μας. Προς απόδειξη δε όλων αυτών θα σας αναφέρω μερικά παραδείγματα. Αλήθεια, πώς μπορούμε πολιτικά να μιλάμε για καθαρά χέρια όταν η συντριπτική πλειοψηφία των έργων και των προμηθειών γίνονται με πρόχειρους διαγωνισμούς και απευθείας αναθέσεις. Αυτά δεν καταλαβαίνουμε στο προεκλογικό μας πρόγραμμα. Τι άλλαξε τώρα? Παντού και πάντοτε δεν ισχυριζόμασταν ότι έχουμε όπλο την προσωπική σας γνώση και εμπειρία, αφού ήσασταν ήδη 12 χρόνια Δημοτική Σύμβουλος και Πρόεδρος του Αναπτυξιακού Συνδέσμου Σαλαμίνας. Και εμείς, τον πρώτο χρόνο της διοίκησής μας, δεν μπορούσαμε να κλείσουμε τον προϋπολογισμό του 2015, μοναδικός Δήμος όλη την Ελλάδα. Και εξ αυτού του γεγονότος ρίξαμε με λάθος καπετάνιο το καράβι στα βράχια και το Δήμο στο πρόγραμμα εξυγίανσης. Στο μνημόνιο, με άγνωστες για τον τόπο συνέπειες. Αυτά δεν οφείλατε να τα γνωρίζετε. Πού είναι όσα καταγγέλαμε και λέγαμε για ανίσπρακτα τέλη, για το λατομείο του Αγγέλου? Πόσα χρήματα έχουμε εισπράξει εμείς μέσα στους 17 μήνες διοίκησης? Τι κινήσεις κάναμε εμείς για να εισπράξουμε? Τίποτα. Τι κάναμε για τη Ρεβιθούσα και την Ψιτάλια? Πού είναι τα όσα λέγαμε και γράφαμε? Τι πετύχαμε για την κοινόσουρα που ξεπούλησε μέσω του ΤΑΙΠΕΡ στην Κόσκο? Τι γίνεται με τις κοινωνικές δομές του Δήμου? Πού βολοδέρνει το κοινωνικό πατοπολείο? Ας μην μιλήσω για τη μεγάλη πολιτική και διαχειριστική ήττα στο θέμα του δημοτικού δικτύου ίδρευσης, που άλλα λέγαμε, άλλα ίσιαν και άλλα τελικά θα κάνετε. Όσο για τις πρωτόγνωρες και εξοδοτικές αυξήσεις στα δημοτικά τέλη, στους κοινόχους τους χώρους και στο δημοτικό τιμολόγιο ίδρευσης που επιβάλαμε με το καλημέρα σας τον Νοέμβριο του 2014, αφού πρώτα μας είχατε πείσει ότι μετά από αυτές τις αυξήσεις θα ισοσκελίσουμε τον προϋπολογισμό του 2015 και ότι του χρόνου θα ακυρώσουμε αυτές τις αυξήσεις και θα επαναφέρουμε μέσα από τον προϋπολογισμό του 2016 τα τέλη στην πρώτερη κατάσταση.
Αυτό όχι μόνο δεν το πραγματοποιήσαμε, αλλά κατηγορήσατε και τους δημοτικούς συμβούλους που πήραν αυτή την πρωτοβουλία για επαναφορά των δημοτικών τελών ως διαπραγμάτευτα και με ακόμη πιο πολύ μεράκι τον αγώνα για να συμβάλλω με τις μικρές μου δυνάμεις στο χτίσιμο μιας καλύτερης Σαλαμίνας που θα ζήσουν τα παιδιά μας. Τέλος, με σεβασμό στην προσωπική μου διαδρομή και την οικογενειακή μου παρακαταθήκη, ρητά σας δηλώνω ότι εγώ προσωπικά αρνούμαι να δηλώσω υποταγή στο Σουλτάνο. Ευχαριστώ.